Αυτά τα θερμικά ρε φίλε, είδες. Τι δεν σου κάνει καλά. Πάει αριστερά, Μήπως να φύγουμε από το διάδρομο. Έτσι πως γυρίζει το αεροπλάνο που δεν μπορεί να σταματήσει να παίρνει βενζίνη και να σβήσει. Γιατί με την πίεση γιατί... της εξάμηνας του σκόνη μέσα στη δεξαμενή έχει ένα... ένα πιπιρόλι αυτό που είναι βαρύ και πηγαίνει στο... Ναι, όπου θες πάει το αεροπλάνο πηγαίνει εκεί πέρα που είναι το κάψιμο. Το διοικητεύει συνέχεια, οπότε... Μήπως να φύγουμε από το διάδρομο, ξαναλέω. Ναι, την άρεσε, Πάνω σαν και θέμα με το κέντρο βάρους. Την μπαταρία που τη βάλατε μετά. Η μπαταρία κάθε εκεί. Αν η μπαταρία εκεί πέρα την εκεί. Μία άλλη ερώτηση. Δεν σου γέμισε πολύ γρήγορα. Σκεφτόμουν μήπως είναι κανένα τεπόζιτο, τίποτα έχει συμπιεστεί, μήπως είναι κανένα λαστιχάκι, θέμα έχει θέμα. Ανοιχτά ήταν όλα, ρε. αλλά και έχεις καλμάτο, φίλε. Γαμάτο ρε φίλε. Καλμάτο, γαμάτο. Άμα πας στον προφίλ για ένα στα κεριά, ρε σκάλι. Σε βλέπω και πας προς εκεί. Τώρα αυτή την κάνουν, δεν έχει κάνει αυτός ή έχει ο Μιχλή και είναι όλοι. Μπα, Μιχλή, ναι. Και εκεί πέρα και εγώ. Κουράστηκα.